Λόγω για το λιμάνι Αμοχώστου, όπου θα αποβίβαζε τους Σελτικάριους. Και που έφτασε 19 του μηνός, Αντρέα. 19 του μηνός απεβίβασε και παρέλαβε τους άλλους 500. Και απέπλευσε. Έφερε τους νέους, πήρε τους παλιούς. Ακριβώς. Η αποβίβαση των Τούρκων, και συνεχίζω να τη λέω αποβίβαση, δεν ήταν υπό πολεμικά συνθήκα, βρήκε το αρματαγό Λέσβος να είναι στο ύψος της Λεμεσού. Στο ύψος της Λεμεσού, 6 το πρωί της 20ης του μηνός, πήρε σήμα να πλέψει προς Πάφο, όπου και έπλευσε για να αποβιβάσει τους άλλους Σελδίκους, ο οποίος είχε παραλάβει την Αμόχωστο. Εκεί του εζητήθη από έναν αντισταγματάρχη να ρίξει εναντίον του θύλακος, του οικογυπριακού θύλακα στον Μούτελο, στον Ρουχυπάφο. Προσπάθησε να έρθει σε επαφή με το Γεν, δεν τα κατάφερε και με δική του πρωτοβουλία και απόφαση έριξε και επέφερε το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Στο σημείο αυτό να περάσουμε στην επόμενη ενότητα και θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε. Θα επανέλθουμε, απλώς επειδή με ενημερώνω ότι μας πιέζει ο χρόνος, να πάμε στο επόμενο βίντεο. Θα επανέλθουμε να ολοκληρώσουμε την διήγηση του, να φτάσουμε στο σημαντικό στοιχείο της ανάκλησης της διαταγής. Μάλιστα. Ήταν το σύνθημα για την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, βέβαια. Όλος διόλου διακοπές δεν ήταν, γιατί παρά την προδοσία υπήρξε και ηρωική αντίσταση στην Κύπρο. Κάποιοι έδωσαν τη ζωή τους, κάποιοι πληγώθηκαν και κάποιοι από αυτούς εξακολουθούν να είναι αγνοούμενοι. Στην Άγκυρα ο Σίσκο παίζει το τελευταίο χαρτί μιας τράπουλας σημαδεμένης. Πολύ ενδιαφέρουσες λεπτομέρειες στην έρευνα του συνάδελφου Αλέξη Παπαχελά. Η Τουρκία προετοιμαζόταν εντάξει για την εισβολή στην Κύπρο. Ακόμα και το σύνθημα για την έναρξη της επιχείρησης ήταν έτοιμο. Είστε καλά αυτή η διοσφυλά. Παίρναμε πρωινό με τον Γκιουνές και αστειευόμασταν όταν του είπα ότι τηλεφώνησαν από την Άγκυρα και είπαν ότι η ΑΕΣΕ μπορεί να πάει διακοπές. Ο Γκιουνές μας τραβοκοίταξε και τότε αναρωτήθηκα μήπως είχα πει κάτι που δεν έπρεπε να πω. Είχα μεγάλη οικειότητα μαζί του και εκείνος άρχισε να με βρίζει λέγοντας γιατί δεν του το είχα πει από χθες. Βγήκαμε στο διάδρομο και τότε με πιάνει και μου λέει: «Ρε, εσύ τι έκανες? Αυτό που είπες είναι το σύνθημα». Αναρωτήθηκα γιατί δεν μου το είχε πει από την αρχή και η απάντηση του Γκιουνές ήταν ότι δεν πίστευε ότι θα χρησιμοποιούσε ποτέ αυτό το σύνθημα. Ο Σίσκο φτάνει στην Άγκυρα και περιμένει 3 ώρες για να συναντηθεί με τον Μετσεβίτ, ενώ στο διπλανό δωμάτιο συνεδρίαζε το Υπουργικό Συμβούλιο για να πάρει την απόφαση για την απόβαση. Εκείνες τις δραματικές ώρες ο Κίσιγκερ είχε συνεχείς τηλεφωνικές επαφές με τον Μετσεβίτ, τον οποίο είχε μαθητή σε ένα σεμινάριο στο Χάρβαρντ. I think that he probably tried to avoid it in the sense of making some pro forma statements to the Turks, but I don't think that the full weight of the United States was thrown against the invasion at the time. While still at the stage of seeking a peaceful solution, I don't want to talk about other alternatives. Although, as I said before, we are prepared for any eventuality. What happened, in effect, in Cyprus was the use of force. We can never forget that. A humanitarian responsibility above all. To the Turkish community on the island, who are held there as hostages without any access to sea or to air, all the ports are under the control of the Greeks. They have closed down the Nicosia airport for several days, but it was open to airplanes coming from Greece, carrying God knows who, hundreds of people every day, and yet the Turkish community there hasn't access to anywhere. So we must be ready for any eventuality, but primarily we are seeking a peaceful. We got there late at night, and I went over and I took McCumber came along as the ambassador, and I met with Echevit in what I think was the defense establishment, because we were in an outer room, a reception room, and to the door to the right, I can remember, the cabinet was meeting. They were there. He walked out and said, "The cabinet is in there. And they've asked me to step out and take your report." I had McCumber, told McCumber to send a critic cable to Washington to light up all the lights
that, and I said flatly that in light of what I failed to get in Athens, that in my judgment, military intervention on the part of Turkey was imminent, and that while I would be seeing Ecevit in the next few minutes, that Washington should expect that this would occur. And in sending that critic message, when I say lighting all the lights, that meant all the way from the president right everywhere else. After midnight in the prime minister's office, that we had made, that Turkey had made a mistake by listening to the United States in 1964 and in 1967. And even if the United States wanted to repeat the same mistake, we wouldn't repeat the same mistake. As an experienced diplomat, of course, he realized what that meant. And he said towards the early hours of the morning, "Am I talking in vain?" I said, "I'm afraid so. Do you intend to undertake military intervention?" And it was about 5 a.m. or 6 a.m. I said, "Yes, it may already have started." The most dramatic and the defining moment in the discussion was late at night, after the discussion had gone on for hours and hours, Ambassador McCumber, Bill McCumber, to his friends Butts McCumber, sort of called time out, and suddenly it became very quiet, and he looked Ecevit straight in the eye, and he said, "Mr. Prime Minister, long before you were a politician, you were a poet and a teacher. And there are young people all over the world who are watching you. Don't let this violence happen." You could have heard a pin drop in the room, and it was absolutely silent. Λοιπόν, είδαμε την ώρα που εσείς βρισκόσασταν εν καταδύση από Ρόδο προς Κύπρο, τι γινόταν λίγες ώρες προηγουμένως στην Άγκυρα, στο διπλωματικό παρασκήνιο, τι προσπαθούσαν, όπως λένε τουλάχιστον εκ των υστέρων οι Αμερικανοί διπλωμάτες, να αποτρέψουν την τουρκική εισβολή, η οποία στην ουσία είχε ξεκινήσει ενώ ακόμα γίνονταν οι συζητήσεις. Εμείς όμως είχαμε μείνει στις 10 παρα 10 το βράδυ της 21ης Ιουλίου. Όταν παίρνετε την διαταγή, κύριε Παναγιωτόπουλε, να επιστρέψετε πίσω. Εγώ τη διαταγή την πήρα στις 2 η ώρα το μεσημέρι. Τις 21ης. Ναι. Εσείς, κύριε, συγχωρείτε. Κύριε Γαβρίλη, εσείς την πήρατε 10 παρα 10 το βράδυ. Μάλιστα. Πού μπορεί, τώρα η κασία κάνω, αλλά πού μπορεί να φύγει αυτή η διαταγή. Είναι στο σύστημα επικοινωνίας των υποβρυχίων με την αρχή επιχειρησιακού ελέγχου των υποβρυχίων. Κάθε 3 ώρες γίνεται μια εκπομπή για κάποιο διάστημα. Αυτή επαναλαμβάνεται. Τα υποβρύχια μπορεί κάποια στιγμή να μην είναι σε θέση να πάρουν μια εκπομπή, ας πούμε στις 2 το μεσημέρι, θα πρέπει να πάνε μετά από 3 ώρες. Και αν και εκείνη την ώρα πάλι δεν μπορούν, πρέπει να πάνε σε ένα άλλο 3 ώρο. Κάπως έτσι συνέβη. Αν είχαμε άλλα 2 ή 3 ώρα, κύριε, ναι, Παναγιωτόπουλε, ναι. Να, τώρα η κασία κάνουμε. Θα μπορούσε ο κύριος Γαβρίλη να έχει ήδη φτάσει στην κορυφή. Το σήμα του κυρίου Αραπάκη εξεδόθη στις 1 η ώρα το μεσημέρι, την Κυριακή. Έφυγε με την εκπομπή των 2. Εκείνη την ώρα εγώ ήμουνα στο περισκοπικό, έβγαλα κεραία, πήρα τα σήματα και ήταν το σήμα που έλεγε να επαναπλέψουμε πίσω. Διέκοψα τον πλού προς την Κύπρο και γύρισα πίσω για να πάρω την θέση που μου όριζαν κοντά στην Κάσο Κάρπαθο. Ο Βασίλης προχώρησε και όταν πήρε την εκπομπή το βράδυ. Εγώ είχα λάβει κανονικά το σήμα και έκανα 6 ώρες να απαντήσω. Διότι με απασχολούσε εάν θα αδιαφορήσω για την εντολή και θα συνεχίσω ή θα συμμορφωθώ προς την εντολή. Ακόμη δεν έχω απαντήσει ίσως στον εαυτό μου τι ήταν το πιο σωστό να κάνω. Διότι η εντύπωση εκείνη τη στιγμή ήταν ότι χάσαμε την Κύπρο και γυρίστε πίσω στη Ρόδο για να προστατεύσετε κάποιο άλλο ελληνικό νησί. Είναι απλά. Δηλαδή εσείς πήρατε το σήμα στις 4 το απόγευμα, αλλά κάνατε ότι το ακούσατε 6 ώρες αργότερα. Το σήμα εξεδόθη, Γιάννη,
21-21:50. Α, το πήρες εσύ εκείνη την ώρα. Ναι, τέτοια ώρα το πήρες εσύ που δήλωσες λήψη. Εγώ το πήρα στις 2 η ώρα και δήλωσα λήψη 2 η ώρα. Γιατί το σήμα έλεγε αναφέρατε λήψη και κατανόηση. Ήμασταν υποχρεωμένοι να εκπέμψουμε εμείς ένα σήμα πίσω προς το αρχείο ναυτικού που να λέμε ότι το πήραμε το σήμα. Και την ώρα του σήματος υποδήλωνε ότι είχαμε πάρει το σήμα. Επομένως, εγώ το πήρα στις 2 η ώρα και σύμφωνα με την εντολή έπρεπε να γυρίσω πίσω και ταυτόχρονα εξέπεψα σήμα που είπα ότι και έτσι τεκμηριώνει το χρόνο λήψεως. Τώρα ο Βασίλης λέει ότι. Όχι, το είχα πάρει και καθυστέρησε 6 ώρες να απαντήσω. Ναι. Σκεφτήκατε, κύριε Γαβρί, έτσι ευθέως, σκεφτήκατε να κλείσετε τον ασύρματο εκείνη την ώρα, να αναλάβετε τις ευθύνες σας και να συνεχίσετε την αποστολή σας? Λέτε ότι 26 χρόνια από τότε δεν έχετε απαντήσει σε αυτό το ερώτημα. Δεν έχω απαντήσει. Διότι εκείνη τη στιγμή αυτά οι πληροφορίες οι οποίες ήταν ελάχιστες. Εγώ απεφάσισα να γυρίσω πίσω, διότι μέσα στις σκέψεις που έκανα λέω χάσαμε την Κύπρο και για να μας γυρίζουν στη Ρόδο 3 υποβρύχια, σημαίνει το ένα βρισκόταν ήδη εκεί, σημαίνει ότι έπρεπε να προστατεύσουμε κάποιο άλλο ελληνικό νησί. Είναι απλά. Αλλά με απασχόλησε 6 ώρες παρόλα αυτά, αν θα παραβώ την εντολή και θα πλέψω ανεξαρτήτως. Το λέω τώρα δεν είναι, διότι έκανα 6 ώρες να απαντήσω. Το σήμα το είχα λάβει κανονικά όπως, διότι ήμουνα σε περισκοπικό βάθος και όταν είσαι σε περισκοπικό βάθος λαμβάνεις τα σήματα κανονικά όλες τις ώρες. Οι δικές σας σκέψεις, κύριε Παναγιωτόπουλε, όταν λάβατε το σήμα, ποιες ήταν? Ένας κυβερνήτης υποβρυχίου είναι φορέας μιας δύναμης η οποία είναι επέκταση εθνικής ισχύος. Αν λοιπόν ο κυβερνήτης δεν έχει επαφή με κανέναν άλλο στον κόσμο παρά μόνο με την αρχή η οποία τον διατάζει να κάνει την αποστολή. Είναι πολύ δύσκολο και παρακινδυνευμένο σε ένα κυβερνήτη να αυτονομηθεί και να κάνει κίνηση η οποία ενδεχομένως να είναι αντίθετη με ένα γενικότερο πλαίσιο. Παραδείγματος χάρη, αυτό με τον Βασίλη το έχουμε συζητήσει πολύ και αποσχόλησε τον Βασίλη πράγματι και είναι κάτι το οποίο είναι μια απορία. Γιατί δεν πήγατε? Εάν φτάναμε και κάναμε δράση, ήδη είχε γίνει από τις 6 το πρωί τη Δευτέρα, είχε γίνει αποδοχή της Πάξης Πυρός, την οποία την είχε αποδεχθεί η Τουρκία, την είχε αποδεχθεί τότε η κυβέρνηση, ο Αραπάκης δηλαδή, ο οποίος έκανε διαπραγμάτευση. Ναι, ο Κίζιγκερ και η Αμερικανική κυβέρνηση. Τον εμφανιζόμασταν εμείς την ώρα και να βουλιάζαμε τα πλοία, βέβαια θα επέφερε αναστάτου σε ένα ολόκληρο σχέδιο πολιτικό. Γι' αυτό πιστεύω ότι η ευθύνη ενός